Και τα αφεντικό της το οποίο αδειμονεί. Μην κλαις, Αποστόλη. Θα έρθει και η δική σου σειρά. Ποιον θα πας για χρήση? Καλά πάρει γιατί... Ναι, καλύτερα. Αλλά θα... όχι, τώρα. Μ' ακούς? Όχι, πάρε κανένα 2 κιλά, μην πάρεις παραπάνω περισσότερο για να το δοκιμάσεις τον γάλα. Δεν βλέπω. Είναι και κάτω στην κολόνα, τη βλέπεις στην κολόνα ακριβώς. Ναι. Όχι, δεν οφείλει, αυτό είναι χωράς. Όχι, ανεβάζει. Ανεβάζει. Μη μιλάτε. Μη μιλάτε. Είναι πουλί, στο λόγο. Είναι πουλί. Δεν υπάρχει περίπτωση, είναι πουλί. Είναι πουλί, δεν υπάρχει περίπτωση, δεν διέλυσε στο σκύλο. Η Δανάη σε μια πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Η Δανάη σε μια εξαιρετική παρουσία. Πόντες τράφες, Με ποντάρισμα ποιοτικό. Συγχαρητήρια. τι πόντες τράφες. Λάψαμε. Τράβα, Αντώνη. Ήταν σίγουρος ο Ράπου γιατί τον είδα ήρεμο το πρωί, ρε, ώστε να μην ξέρει τι έχει κάνει. Πολύ ψηλά τώρα.
Αυτό κι αν είναι. Ο Αποστόλης τον βλέπω να το αλλάζω πάντα. Ανάει. Η Δανάη έκανε μια εξαίρετη πορεία και τώρα περιμένει να λάβει τα εύσημα από το αφεντικό της. Αποστόλη, έλα να την Έλα δύο ξύδες. Μπράβο. Συγχαρητήρια. Τράβηξέ τους. Τράβα συνέχεια. Ραπαντούλια, κοίτα, χαμογέλα σε παρακαλώ λίγο. Δανάη εδώ. Το ακτίμητο τρίο Η ιατρική ομάδα. του μέλλοντος. Θυμήθηκες μωρέ.